Γεια σας παιδιά! Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω 3 υγιεινά σνακ για το σχολείο. Πάμε να αρχίσουμε! Το πρώτο σνακ είναι ένα σάντουιτς με ψωμί του τόστ. Θα βάλουμε σαλάμι της επιλογής μας. Από ό,τι βλέπετε εγώ βάζω πάριζες, εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι σαλάμι θέλετε ή ό,τι έχετε στο σπίτι σας. Μία φέτα τυρί για τόστο μετά ακριβώς από πάνω το σαλάμι. Ντομάτα. Και μαρούλι. Σε όποιον δεν αρέσει το μαρούλι δεν χρειάζεται να βάλει. Το αλατίζω κιόλας για να έχει πιο πολύ γεύση. Και είναι έτοιμο. Εγώ να σας πω ότι λίγο με λαδόκολλα γιατί είναι πιο υγιεινό, επειδή είναι χαρτί και δεν είναι σαν το αλουμινόχαρτο που είναι από αλουμίνιο και δεν είναι και τόσο καλό. Το επόμενο σνακ είναι μια ποικιλία από φρούτο. Όπως βλέπετε εδώ χρησιμοποιώ αχλάδι και μήλο και θα τα κόψω σε φέτες πρώτα και σε κομματάκια. Και δεν είναι μήλο, είναι φυρίκι. Μπερδεύτηκα. Θα τα βάλω σε ένα τάπερ. Είναι ουσιαστικά μίξ φρούτων. Ρόδι. Από ό,τι βλέπετε, επειδή είναι και της εποχής φρούτο, χρησιμοποιώ φρούτα εποχής, αν καταλάβατε καλά, μπανάνα και σταφύλι. Σταφίδα χρησιμοποιώ εγώ συγκεκριμένα. Και είναι έτοιμο. Το επόμενο είναι ρολίνι με ψωμί του τόστ και μαρμελάδα φράουλα, η οποία είναι χειροποίητη, αλλά εσείς μέσα στο ρολίνι σας μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε. Από ό,τι βλέπετε το ανοίγω με πλάστη για να γίνει λίγο μεγαλύτερο, να μην είναι τόσο μικρό. Θα κόψω τις άκρες. Και τώρα θα το ανοίξω λίγο ακόμα. Για να γίνει σαν φύλλο ουσιαστικά. Και βάζω τη μαρμελάδα πάνω. Το τυλίγω και είναι έτοιμο. Αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε, ελπίζω να πήρατε ιδέες και από μένα και άμα σας άρεσε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι μου και να μου γράψετε στα σχόλια ποιο είναι το αγαπημένο σας snack. Και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!